εποχές, τάσεις και αντιθέσεις. Θα ταξιδέψουμε σε δεκαετίες, θα φτάσουμε στο σήμερα, θα δούμε και το γιατί. Ο λόγος για τις δημοφιλή κατηγορίες μοτοσυκλετών που ουσιαστικά εντριγκάρουν και είναι και παράλληλα ναυαρχίδες όλων των εταιριών. Τώρα ποιος ο λόγος που κάνουμε αυτό το ρεπορτάζ, που όσοι το δούμε θα το δούμε στην πορεία, και γιατί συζητάμε για κάτι που θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και ως περσινά ξινά σταφύλια. Ο λόγος είναι για να κατανοήσουμε μέσα από τα τελευταία χρόνια της ιστορίας του μάρκετινγκ, της τεχνολογίας αλλά και των ιντερνετικών τάσεων, πώς έχουν εξελιχθεί οι κατηγορίες μοτοσυκλετών και πώς έχουν παντρευτεί παράλληλα και τεχνολογίες. Είναι παγκοσμίως γνωστό ότι από το 2010 και μετά η πιο δημοφιλή κατηγορία μοτοσυκλετών είναι η Adventure Travel. Γι' αυτό και δίπλα μου έχω τη Vestrom 800 και συγκεκριμένα την έκδοση DE ή αλλιώς DE, που είναι και πιο off-road καθώς έχει εμπρόσιο τροχό 29 inch. Παρότι δεν είναι και η πιο δημοφιλή για ασφάλτινη χρήση, άσχετα μέσα της, όπως έχουμε πει σε άλλα επεισόδια, κρύβει πολύ wannabe, ακόμα και σήμερα μπορεί και πουλάει πολύ περισσότερες μοτοσυκλέτες, δηλαδή κάνει περισσότερες ταξινομήσεις από ότι ένα Superbike. Γιατί αυτή ήταν η κατηγορία που κάποτε πουλούσε και αν ήθελες καλή μοτοσυκλέτα που να τα έχεις σχεδόν όλα, έπρεπε να πάρεις Superbike. Πάμε λοιπόν να μπούμε στη χρονοκάψουλα και να ταξιδέψουμε όταν πολλοί από εμάς ήταν μοτοσυκλετιστές ή τέλος πάντων δυνητικοί μοτοσυκλετιστές, καθώς ήμασταν πολύ νεότεροι. Και αυτή η εποχή, κατ' εμέ τουλάχιστον, είναι οι αρχές της δεκαετίας του 90. Όταν, όπως είπα και νωρίτερα, ο μοτοσυκλετιστής που ήθελε να αγοράσει μία μοτοσυκλέτα που να τα έχει σχεδόν όλα, να τα κάνει όλα έτσι όπως ήθελε, να ταυτιστεί με τη φαντασία του και με τους αγώνες ταχύτητας που έπαιζαν πολύ δυνατά εκείνη την εποχή, έπαιρνε μία μοτοσυκλέτα Superbike. Μία κατηγορία που ήταν πολύ δυνατά ταυτισμένη με τις αγωνιστικές μοτοσυκλέτες εκείνης της εποχής, αν και τότε μιλάγαμε κυρίως για τετρακύλινδρες εν σειρά 750 κυβικών εκατοστών. Δεν είναι τυχαίο το ότι έχω δίπλα μου τη Vestrom 1050 τη Suzuki, γιατί τη δεκαετία του 90 η Suzuki έβγαζε πάρα πολλά μοντέλα μοτοσυκλέτες, οι οποίες είχαν σαν βάση και χαρακτηριστικό τον τετρακύλινδρο εν σειρά κινητήρα. Διαφορετικές κατηγορίες, όμως όλες street ή super sport ή superbike ή sport touring. Να θυμηθούμε εμείς οι παλαιότεροι και να μάθουν και οι νεότεροι ότι τότε η Suzuki είχε το λεγόμενο σαλάχι που ήταν το RF900, είχε την Τζαγέρα που ήταν το GSXF εκείνης της εποχής 750, όλα βέβαια βγαίνανε και σε υποδιέρεση κυβικών 600, 7,5 και ούτε καθεξής. Είχε οπωσδήποτε τον πατέρα της Hayabusa, GSXR 1100 και 7,5 σε πιο super sport έκδοση. Είχαμε όμως και το τιμονάτο Bandit 1200 που αργότερα έγινε 1250. Γιατί λοιπόν όλες αυτές οι μοτοσυκλέτες και ένα τεράστιο τμήμα R&D με τεράστια τεχνογνωσία από τη Suzuki είχαν επενδύσει πάνω σε βαριές πολυκύλινδρες, τετρακύλινδρες, για την ακρίβεια μοτοσυκλέτες, που αυτές ήταν που πουλούσαν. Διότι αν ήθελες να πάρεις τότε μια adventure travel μοτοσυκλέτα της εποχής, η Suzuki είχε να σου δώσει ένα αερόψυκτο μονοκύλινδρο DR800. Αυτό βέβαια δεν ήταν φαινόμενο Suzuki, ήταν φαινόμενο από όλες τις ιαπωνικές μάρκες. Και η Honda αντίστοιχα πούλησε περισσότερα Fireblade από ότι άλλες μοτοσυκλέτες που σήμερα είναι πολύ πιο δημοφιλή από το CBR το 1000, και αυτό πάει λέγοντας και για την Kawasaki και για τη Yamaha κτλ. Οπότε ξαναπάμε στη δεκαετία του 90 μέχρι την πρώτη δεκαετία, πενταετία του 2000, όποιος μοτοσυκλετιστής ήθελε καλό μπροστινό σύστημα, καλό αμορτισέρ πίσω, δυνατά φέρνα και κινητήρα που να είναι από 110 μέχρι τα εντυπωσιακά τότε άλογα 150 το αριθμό, έπρεπε οπωσδήποτε να πιάσει κλιπόνς και να σκύψει για να δει όργανα και να καλυφθεί από αέρα. Τι συμβαίνει? Και αυτό αλλάζει. Οι σύγχρονοι, οι σημερινοί μοτοσυκλετιστές, είτε μεγαλύτερης ηλικίας είτε μικρότερης, δεν αγαπάνε τις κλιπονάτες, δεν αγαπάνε τις υψηλές υποδυνάμεις.
Φυσικά και όχι. Βλέπουμε ότι η εξέλιξη, η εμπειρία και η ωριμότητα τόσο των εργοστασίων όσο και των αναβατών έχει παντρέψει τα τεχνολογικά χαρακτηριστικά των super sport, super bike εκείνης της εποχής με τις σημερινές adventure travel που μπορούν ακόμα να έχουν και off-road στοιχεία και χαρακτηριστικά. Δηλαδή τι συμβαίνει? Βλέπουμε εδώ για παράδειγμα ένα πλαίσιο που κάποτε το είχαν τα GSXR. Βλέπουμε ένα μπροστινό σύστημα με πλήρες ρυθμίσεις, προφόρτιση λατηρίου, απόσβεση παραφοράς, απόρβεση συμπίεσης που κάποτε δεν το είχαν τα GSXR. Βλέπουμε φρένα, τετραπίστονες ακτινικές δαγκάνες που κάποτε το είχαν μόνο τα ακριβά GSXR και τέλος πάντων Superbike. Βλέπουμε και πίσω αμορτισέρ πιο ψαγμένα, με εξωτερικές προφορτίσεις λατηρίου, πιο σφιχτό δέσιμο στη μοτοσυκλέτα, ελαστικά tubeless, δηλαδή δεν έχουμε σαμπρέλα και επιδόσεις, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ακόμα και σε μια adventure travel μοτοσυκλέτα που θα περάσουν εύκολα τους 115-120 ύπους και πάει λέγοντας. Άρα βλέπουμε ότι το φαινόμενο πεπιεσμένη τσίχλα που είχαμε εκείνη την εποχή, τη δεκαετία του 90 και ουσιαστικά το ανατρέπει ριζοσπαστικά η KTM με το Adventure 950 που είναι η πρώτη adventure travel μοτοσυκλέτα με αγωνιστικά στοιχεία αλλά και πλαίσιο παύλα αναρτήσεις γεροδεμένες για να κινηθείς γρήγορα, σβέλτα και με ασφάλεια στην ασφαλτό, δεν είχαμε κάτι αξιόλογο που κάποιος που ήθελε επιδόσεις και να οδηγήσει πιο δυναμικά θα το έβρισκε στην γκάμα εκείνης της εποχής. Όλα τα adventure travel, μα όλα, έχουν στοιχεία από μοτοσυκλέτες super sport του χθες. Δεν είναι super sport σε καμία περίπτωση, όμως όλα έχουν αλλάξει. Και μπορεί ένας μοτοσυκλετιστής που πλέον μπορεί να πατήσει χώμα, να κάνει μια απλή διέλευση, να το τραβήξει από τα μαλλιά, να οδηγάει μια μοτοσυκλέτα καλή, στημένη, τολμάω να πω, αν και είναι ακραίο, μια τέτοια μοτοσυκλέτα μπορεί να γράψει ένα αξιοπρεπές γυρολόγιο με τα κατάλληλα λάστιχα μέσα σε μια πίστα, όπως είναι τα Μέγαρα ή ακόμα και οι Σέρες. Τελικά όλα είναι μόδα και οι τάσεις έρχονται μέσα από κάποια στοιχεία τα οποία επιμένουν εργοστάσια, θεσμοί, αγωνιστικοί για παράδειγμα, αλλά σήμερα και τα social media. Και κάποιος που ορκιζόταν μέχρι χθες, αυτός είμαι εγώ, ότι δεν θα πάρει ποτέ μοτοσυκλέτα που δεν έχει κλιπόνς, αυτά μέχρι τα 25-26 έτη της ζωής μου, σήμερα δεν θα έπαιρνε ποτέ μια τέτοια μοτοσυκλέτα, γιατί πολύ απλά τα χρόνια περνάνε, ο σωματότυπος δεν αλλάζει φυσικά, γινόμαστε πιο όμορφοι και πιο γεροδεμένοι, αλλά όπως και να έχει, οι 2 κύλες που έχω στη μέση μου δεν μου επιτρέπουν να οδηγάω σκληροπυρηνικές super sport για καθημερινή χρήση, αλλά ακόμα και εκδρομική. Και όπως εγώ, έτσι και πολλοί άλλοι φίλοι μοτοσυκλετιστές που είναι πριν ή μετά ή πολύ μετά τα 50 έτη της ζωής τους. Και κακά τα ψέματα, αυτή η ηλικία είναι που θα αγοράσει καινούργια μοτοσυκλέτα. Είναι αυτή η ηλικία που μέσα σε εισαγωγικά έχει απαλλαγή από τις πολλές ευθύνες του παρελθόντος και θέλουμε να πιστεύουμε και ελπίζουμε ότι έρχονται και καλύτερες οικονομικές εποχές. Οπότε θα αγοράσει μια καινούρια, μια μοτοσυκλέτα της επικαιρότητας. Και τι γίνεται με την κατηγορία? Super Sport, Super Bike, τέλος πάντων την κατηγορία που κάποτε τη βλέπαμε να τρέχει και στους παγκόσμιους θεσμούς, στα Super Bike. Αυτή η κατηγορία υπάρχει και έχει πάει πιο κοντά στην αγωνιστική της μορφή και εκδοχή. Έχει φύγει από εκείνο το Fireblade, από εκείνο το GSXR 1100 που είχε τουριστικά στοιχεία, που είχε πιο μεγάλο fairing, πιο φαρδιά και ψηλά clip-ons, πιο φαρδιά σέλα. Ακόμα και για το συνεπιβάτη. Όλα πλέον έχουν γίνει πιο κοντά στα γρήγορα γυρολόγια και στην απόλυτη οδήγηση σε μια πίστα. Οπότε, αν κάποιος θέλει να πάρει μια τέτοια μοτοσυκλέτα, οι επιλογές έχουν γίνει πολύ λιγότερες. Θα πάει σε κατηγορίες όπως είναι GSXS 1000GT, αφού έχουμε Suzuki και μιλάμε λίγο πιο έντονα για Suzuki. Θα πάει σε μοτοσυκλέτες που ναι μεν είναι τετρακύλινδρες, αλλά βλέπουμε σιγά σιγά ότι εξαφανίζονται. Μην ξεχνάμε ότι μια τελευταία των Μοϊκανών είναι και η Hayabusa, που δεν ξέρουμε για πόσα χρόνια ακόμα θα υπάρχει και πόσο μεγάλο αγοραστικό κοινό θα υπάρχει παράλληλα για να υποστηρίξει αυτό το brand στις παγκόσμιες αγορές.
Άρα εδώ η κατηγορία Adventure Travel, ξαναλέω, με πιο off-road στοιχεία, δανείστηκε, έκλεψε, τις χαρίστηκαν στοιχεία από αγώνες Superbike, όσο περίεργο και ακραίο και αν ακούγεται αυτό, και οι μοτοσυκλέτες που ταυτιζόντουσαν και είχαν στοιχεία αγωνιστικά και ήταν για να οδηγηθούν σε πίστα, γίνανε πραγματικά μοτοσυκλέτες πίστας. Φύγανε ακόμα και από τα δεδομένα των Superbike των αγωνιστικών εκείνης της εποχής και αγγίζουν τα δεδομένα τα αγωνιστικά του MotoGP. Βέβαια, μια κατηγορία που δεν έχει καμία σχέση με γήινες μοτοσυκλέτες, καθώς μιλάμε για κατασκευές που μοιάζουν πιο πολύ με Φόρμουλα 1. Αυτό το ρεπορτάζ βίντεο έγινε για να καταλάβουμε ότι η σκητάλη της τεχνολογίας περνάει σε κατηγορίες άλλες από αυτή που ξεκινάει και ότι οι αγώνες είναι η βάση, η δομή για να έχουμε την εξέλιξη. Ότι οι εποχές αλλάζουν και αυτό γίνεται εύκολα ή πιο σωστά οι τάσεις στις εποχές. Μην ταυτίζετε τον εαυτό σας ποτέ με τίποτα. Μην ορκίζεστε ότι ανήκετε σε κατηγορίες και μην βάζετε τη συνείδησή σας και τη σκέψη σας μέσα σε ένα τεχνολογικό φάσμα που αύριο είτε δεν θα υπάρχει είτε θα έχει εξελιχθεί διαφορετικά. Απλό παράδειγμα, αυτό το κράνος που έχω δίπλα μου, που κάποτε φοράγαμε κράνη full face και σήμερα οδηγάμε μοτοσυκλέτες Adventure Travel με επιδόσεις και τα 200 χιλιόμετρα την ώρα, και ας είναι απαγορευμένα, πρέπει να το πούμε και αυτό, και έχουν γύσο και λειτουργικά δεν βοηθάει. Και το ξέρουμε όλοι. Άπαξ και στη μοτοσυκλέτα σου έχει ασφάλτινα λάστιχα, όσο μεγάλη διαδρομή αναρτήσεων και αν έχει, όσο ασφάλτινα και καλά σε γόμα και σε γρήγορη κορώνα είναι τα ελαστικά, δεν υπάρχει περίπτωση να μπει χώμα και να σου χρειαστεί το γύσο. Οπότε βλέπουμε ότι οι τάσεις φέρνουν τις μόδες και οι μόδες επισφραγίζουν όλο αυτό το trend που κάθε εποχή υπάρχει και ένα νέο. Εμείς έχουμε την ευτυχία να ζούμε σε ένα υπέροχο κόσμο με πάρα πολύ ωραίες μοτοσυκλέτες. Να θυμόμαστε τα παλιά και να κάνουμε φρέσκα καινούργια πράγματα. Το σημαντικότερο είναι, όπως λέω σε κάθε παρουσίαση, να προσέχουμε τον εαυτό μας, να σεβόμαστε όλους όσους κυκλοφορούν στον δρόμο δίπλα μας, να είμαστε ήρεμοι, ψύχρεμοι και να χαιρόμαστε στη ζωή την κάθε στιγμή.